Επιστροφή λοιπόν εδώ στο στούντιο, μαζί μας εδώ η πρόεδρος του Βακούφ, η κυρία Ελβάν Κοντζαογλάν. Έχουμε πολλά να πούμε και έχουν προχωρήσει και αρκετά πράγματα και νομίζω φαίνεται και από το χαμόγελο της προέδρου εδώ στο στούντιο. Όταν προχωρούν ζητήματα τα οποία έχουν δημιουργηθεί κάποια χρόνια πριν και στην εικόνα αλλά κυρίως και στην πράξη, τα βλέπουμε να εξελίσσονται και εκείνη τα ξέρει καλύτερα και εκ των έσω. Νομίζω είναι πολύ σημαντικό. Καλημέρα κυρία Κοντζαογλάν, ευχαριστώ πολύ που βρίσκεστε εδώ για άλλη μια φορά στο στούντιο του Έκφραση 97. Νομίζω έχουμε εξελίξεις ευχάριστες σε κάτι πλέον που βλέπουμε και εμείς με το μάτι ότι γίνονται κάποιες εργασίες, αλλά πολλές φορές υπάρχει και αμφισβήτηση και στο παρελθόν έχουμε μιλήσει μαζί γιατί είναι και οι άπιστοι θωμάδες, να το πω, καμιά φορά που θεωρούν ότι κάτι δεν πάει καλά. Θέλουμε να μας πείτε λίγο για τις εξελίξεις στο τζαμί, στον Τεφτεντάρα, στην Πλατεία Ελευθερίας, γιατί πληροφορούμε ότι θα γίνουν τα εγγένεια αυτό τον μήνα, άρα σημαίνει ότι οι εργασίες έχουν προχωρήσει. Θέλω να ξεκινήσω από αυτό να μας πείτε μερικά πράγματα. Καλημέρα σας, εσάς και στους ακροατές σας. Πλέον είμαστε στην ευχάριστη θέση να πούμε ότι οι εργασίες στο Τέμενος Τεφτερδάρ προχωρούν με γοργούς ρυθμούς. Έχουν προχωρήσει πάρα πολύ. Και εμείς πήραμε την απόφαση, όπως κάναμε στο Τέμενος πάνω στο πλατάνι εγγένεια έναρξης εργασιών, με τον ίδιο τρόπο να κάνουμε και εγγένεια έναρξης εργασιών στο Τεφτερτάρ, τα οποία τα εγγένεια θα πραγματοποιηθούν στις 22 Νοεμβρίου και ώρα 1:30. Θα παραβρεθεί ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Πολιτισμού, ο κύριος Διδασκάλου, ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου Παιδείας και Θρησκευμάτων και Αθλητισμού, ο κύριος Καλατζής, και φυσικά και πιστεύουμε ο Περιφερειάρχης, αν το πρόγραμμά του το επιτρέπει, και όλες οι υπόλοιπες αρχές του. Όπως έγιναν και με τα εγγένεια στο Γαζί Χασάν Πασάν, το τζαμί. Προφανώς, κυρία Πρόεδρε, επειδή εσείς μπορείτε να έχετε και καλύτερη εικόνα, γιατί εμείς εξωτερικά δεν βλέπουμε πράγματα. Όλη η ζημιά, νομίζω και σε μια άλλη συνέντευξη που είχαμε κάνει, ήταν εσωτερικά κυρίως. Είχε υποστεί τρομερές ζημιές από το σεισμό του 2017 φυσικά, και φαντάζομαι ότι εμφανίστηκαν και άλλα φτιάχνοντας. Έτσι. Και εκεί είχαμε ένα θέμα, επειδή με τον εργολάβο σταμάτησε. Λίγο έτσι, αν θέλετε να μας κάνετε μια μικρή αναδρομή, τι έγινε και γιατί πήγαμε τόσο πίσω ενώ είχαν ξεκινήσει οι εργασίες. Δεν ήταν όπως φαινόταν τελικά, με το γυμνό το μάτι. Όταν ο προηγούμενος εργολάβος ξεκίνησε, είδε ότι οι ζημιές ήταν πολύ περισσότερες από ό,τι φαινόντουσαν και απλά δεν μπόρεσε να ανταποκριθεί και έτσι σταμάτησε ξανά το έργο ενώ πήγε να ξεκινήσει. Ξανακάναμε, το Υπουργείο Πολιτισμού έκανε ξανά διαγωνισμό, βρέθηκε ο καινούριος ανάδοχος, ο οποίος είναι και ο ανάδοχος που έχει φτιάξει την Αγία Παρασκευή και το κάστρο τώρα που φτιάχνει, η εταιρεία Οκτάνα. Και ανέλαβε... Έχει εμπειρία. Προφανώς το πρόβλημα του προηγούμενου εργολάβου ήταν και ζήτημα οικονομικό με την προσφορά που έδωσε, ότι βρήκε προβλήματα, οπότε δεν θα μπορούσε με το ποσό που έδωσε αρχικά να το καλύψει. Έτσι, όχι ότι δεν ήξερε δηλαδή. Όχι, δεν θα μπορούσε να ανταπεξέλθει. Από οικονομικής πλευράς δεν θα μπορούσε να ανταπεξέλθει. Και έτσι λίγο καθυστερήσαμε για αυτό το λόγο, αλλά ευτυχώς τώρα από ό,τι πληροφορούμε οι εργασίες προχωράνε πάρα πολύ γρήγορα. Δηλαδή έχουμε κάνει μεγάλη πρόοδο στις εργασίες και πιστεύουμε ότι μέχρι τον Δεκέμβρη ή τον Νοέμβρη και του 2025 ότι το έργο θα είναι έτοιμο. Πολύ γρήγορα σχετικά από την ημέρα ενώ που ανέλαβε ο επόμενος εργολάβος. Φαντάζομαι ότι αν εξ αρχής ο πρώτος είχε προβλέψει ή τέλος πάντων μου πεις καμιά φορά όταν σκάβεις και βρίσκεις θα βρίσκεις σίγουρα και αυτοί ξέρουν καλύτερα. Άρα εσείς υπολογίζετε ότι του χρόνου τέτοια εποχή το Ντεφτεντάρ θα είναι έτοιμο και θα κάνουμε εγγένεια παράδοσης. Θα κάνετε εγγένεια παράδοσης, ναι. Θα λειτουργεί μετά, είναι έτσι μια άλλη απορία. Θα λειτουργεί σαν χώρος, λατρευτικός χώρος και προσευχής. Όπως και πριν το σεισμό λειτουργούσε κανονικά και είχαμε 2 ημάμιδες στην ΚΟ. Με τον ίδιο τρόπο θα λειτουργήσει και μετά την ολοκλήρωση του έργου.
Θα φέρουμε, εννοείται. Θα υπάρχει και δεύτερος. Το Υπουργείο θα φροντίσει δηλαδή γι' αυτό. Ναι, το Υπουργείο διορίζεται από το Υπουργείο. Απλά εμείς. Έχετε τον διαχειριστικό έλεγχο, ας πούμε. Άρα δηλαδή με το που θα φτιαχτεί το τέμενος θα δοθεί και προσκρίση και στους μουσουλμάνους για την προσευχή. Ταυτόχρονα και πριν το σεισμό δηλαδή λειτουργούσαν και τα δύο. Γιατί υπάρχουν και πολίτες μουσουλμάνοι κάτω στην Κόη, οι οποίοι δεν μπορούν να ανέβουν στο πλατάνι και πάνε κάτω, και εκτός αυτό και τους καλοκαιρινούς μήνες έχουμε και τους επισκέπτες από τις απέναντι ακτές, οι οποίοι ιδίως την Παρασκευή που γνωρίζετε ότι είναι η Ιερή Μέρα των μουσουλμάνων θέλουν να επισκεφτούν τον Τζαμί και να κάνουν την προσευχή τους. Γενικά και αλλοδαποί που είναι στο θρήσκευμα μουσουλμάνοι έχουν τη δυνατότητα και αυτοί φαντάζομαι και στο πλατάνι κάποιοι νομίζω πηγαίνουν, από όσο γνωρίζουμε το ρεπορτάζ που έχει γίνει. Υπάρχουν πολλοί Άραβες, υπάρχουν Παλαιστίνοι, πηγαίνουν. Ναι, γνωρίζω και εγώ ότι πηγαίνουν και άλλοι, γι' αυτό το λέω. Άρα είμαστε σε καλό δρόμο. 22 του μήνα είπατε 1:30 θα γίνουν τα εγγένεια στην πλατεία. Φαντάζομαι με βάση και το πρωτόκολλο ότι είχε γίνει και στο Γαζί Χασάν Πασά. Είσαστε ικανοποιημένοι στη θητεία τη δική σας, θέλω να πω, είσαστε και τυχεροί να εγγενιάσετε και να παραδοθεί βέβαια και το τέμενος. Και γίνεται τώρα η διαδικασία και για το επόμενο. Έχει πλούσιο έργο το Βακούφ σε δράσεις, κυρίως κοινωνικού χαρακτήρα, σε ό,τι έχει προκύψει στο νησί, και οφείλω να το πω αυτό. Είσαστε πρώτοι και εσείς, και ενώ πρώτοι και οι υπόλοιποι στον πληθυντικό, στο να συμβάλλετε με ανακοινώσεις πολύ γρήγορα. Έχει τύχει να κάνουμε μια εκπομπή εδώ και να ζητάει συμπολίτης βοήθεια και να μας πάρετε τηλέφωνο Και έχω και πληροφορία ότι, επειδή η πρώτη φορά σε αυτήν την εκπομπή, αν θυμάμαι καλά, είχατε μιλήσει για ένα σπίτι στην Αθήνα το οποίο θέλετε να βοηθήσετε τον κόσμο που θα πηγαίνει και έχοντας κάποιο συγγενικό του πρόσωπο και είναι άρρωστο, ότι έχετε φτάσει στην τελική ευθεία και θα πέσουν υπογραφές της αγοράς του σπιτιού. Φυσικά, είμαστε στην τελική ευθεία και τις επόμενες μέρες, το επόμενο χρονικό διάστημα, μέσα στο 2024. Πριν εκπνεύσει δηλαδή θα έχει γίνει η αγορά επίσημα. Θα έχει γίνει η αγορά επίσημα πλέον, και όποιος συμπολίτης μας επιθυμεί και θέλει να πάει στην Αθήνα για ιατρικούς λόγους, μπορεί να καλέσει στο τηλέφωνο του οργανισμού και εμείς θα κάνουμε τις απαραίτητες ενέργειες ώστε να πάει και να μείνει στο σπίτι. Πάρα πολύ ωραίο, και τι να πω, πολλά συγχαρητήρια. Και μόνο ότι θα υπάρχει δυνατότητα σε κάποιους συμπολίτες, φαντάζομαι ότι επειδή δυστυχώς είναι πολλοί οι συμπολίτες που ταλαιπωρούνται, είναι σημαντικό έστω και ένας να βοηθηθεί. Φυσικά, και φαντάζομαι θα δίνεται μια προτεραιότητα σε αυτούς που έχουν περισσότερο ανάγκη. Προτεραιότητα πιστεύω θα δίνουμε πρώτα απ' όλα στους καρκινοπαθείς. Λογικό. Και φυσικά σε οποιονδήποτε άλλο. Αν το σπίτι είναι άδειο, όποιος μας το ζητήσει, ό,τι πρόβλημα υγείας και να έχει, θα μπορεί να πάει και να μείνει. Δεν τίθεται θέμα σε αυτό. Σε ποια περιοχή βρίσκεται? Στον Κολονό. Είναι διαμέρισμα δηλαδή το σπίτι? Είναι διαμέρισμα. Είναι 55 τετραγωνικά. Υπνοδωμάτιο, σαλόνι, κουζίνα, μπάνιο, το οποίο μπορεί να φιλοξενήσει μέχρι και 6 άτομα. Μέχρι και 6 άτομα. Μπράβο. Και αν τυχόν και είναι κάποιος πάνω στην Αθήνα και έρθει κάποιος άλλος και μας ζητήσει στο σπίτι και έρθουμε σε συνεννόηση με τον άνθρωπο που είναι μέσα, αν δεχτεί, μπορεί να πάρει ακόμα μια οικογένεια πάνω. Να πάνε, μπορούν να το δεχτεί. Πρέπει να υπάρχει επικοινωνία, να γνωρίζονται, γιατί δεν είναι και εύκολο. Αυτό ακριβώς. Μπράβο σας, εφόσον έχετε προχωρήσει τόσο πολλά πράγματα, και νομίζω ότι το πιο σημαντικό, ξέρετε, κύριε Πρόεδρε, όταν ανακοινώνουμε κάτι και εσείς οι θεσμικοί, εσείς βέβαια δεν είστε πολιτικό πρόσωπο, είσαστε σε έναν οργανισμό όμως, το λέτε και το κάνετε. Εγώ αυτό βλέπω, ότι είπατε για το σπίτι αγοράστηκε, θα πέσουν υπογραφές και ένας συμπατριώτης μας να καταφέρει να πηγαίνει το μήνα, δεν ξέρω, μακάρι να τελειώνουν σε 2 μέρες οι άνθρωποι και να γυρνάνε πίσω. Μακάρι να μην χρειαστεί να πάει κανένας. Να μην πάει κανείς, ακριβώς. Αλλά ξέρουμε ότι οι εποχές είναι δύσκολες, όλοι έχουμε τα προβλήματα υγείας, γι' αυτό και είπαμε να κάνουμε, αφού μπορούμε να κάνουμε αυτή την κίνηση, να κάνουμε και να μπορούμε να βοηθήσουμε τον κάθε συμπολίτη μας, έτσι να τον βγάλουμε και από τη δύσκολη θέση. Ανεξαρτήτου θρησκείας, έτσι μιλάμε, γιατί μπορεί κάποιος να έχει και απορία γι' αυτό, δεν είναι επειδή είναι του Βακούφ. Ανεξαρτήτου θρησκείας, και όπως είπαμε και για τις υποτροφίες, το είχαμε πει, το κάνατε και αυτό. Φέτος το υλοποιήσαμε.
Δόθηκε η Πετρό, το έχω σημειώσει και αυτό. Σε δύο παιδιά δώσατε. Οπότε για να κλείσουμε το σπίτι, να μου πείτε για την υποτροφία, γιατί βοηθήθηκαν δύο νεαρά παιδιά δικά μας. Είναι εξ ολοκλήρου αγορά. Το σπίτι αυτό στον Κολονό των 55 τετραγωνικών θα ανήκει στο Βακούφ της ΚΟΒ. Έτσι. Βακούφ της ΚΟΒ θα ανήκει. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Είναι δικό σας το οίκημα. Μάλιστα. Πάμε λίγο για τις υποτροφίες, γιατί είχατε πει ότι θέλετε να ενισχύσετε λίγο και την νεολαία. Οπότε δύο ήταν τα παιδιά, νομίζω, που κατάφεραν να πάρουν αυτό το. Θέλετε να μας πείτε ακριβώς πώς έγινε η διαδικασία και τι τελικά κέρδισαν σε εισαγωγικά τα παιδιά, γιατί το μεγάλο κέρδος είναι η επιτυχία τους να περάσουν εκεί που ήθελαν. Εμείς τα κριτήρια μας ήταν κοινωνικά πρωτίστως και μετά οικονομικά. Να πω και τα δύο παιδιά που πήραν τις υποτροφίες είναι όρφανα. Οπότε νομίζω με χαμηλό εισόδημα. Με χαμηλό εισόδημα. Και είναι κάθε μήνα 350 ευρώ για το ενίκιο του σπιτιού τους. Μπράβο. Για 4 χρόνια. Για 4 χρόνια, δηλαδή τα δύο παιδιά αυτά, το ενίκιο του σπιτιού του θα καλύπτεται εξ ολοκλήρου από το Βακούφ. Μπράβο σας, εγώ. Και αυτό θα συνεχιστεί και τον επόμενο χρόνο. Μπράβο. Κάθε χρόνο θα το κάνουμε αυτό. Είναι ανακούφιση, νομίζω, εφόσον τα παιδιά είναι και από ευάλωτες ομάδες και δυσκολεύονται πάρα πολύ. Είναι παιδιά που έχουν χάσει τον έναν γονέα. Καταλαβαίνετε πόσο δύσκολο είναι για τον άλλον γονέα να ανταπεξέλθει. Η μία περίπτωση, η μητέρα έκανε 3 δουλειές για να ανταπεξέλθει. Καταλαβαίνετε. Ναι. Μπράβο που έχετε βάλει τέτοια κριτήρια τουλάχιστον, γιατί κοινωνικά, γιατί μπορεί κάποιος να πει δόθηκαν. Γιατί... Όχι, το ίδιο στο ένα παιδί, το Χριστιανάκι, προσωπικά εγώ δεν το γνώρισα. Δεν το γνωρίζατε. Και είναι από χωριό, δεν είναι από την πόλη. Είναι από τα χωριά. Είναι από τα χωριά το παιδί. Ναι. Αυτό είδατε λοιπόν ότι τα κριτήρια ήταν να δοθεί. Πάντα αξιοκρατία. Εμείς αυτό κοιτάμε. Σωστά, μπράβο σας. Δεν το γνωρίζαμε. Άρα το ένα παιδάκι που βοηθήθηκε για τα 4 χρόνια, τα επόμενα είναι από ένα χωριό της ΚΟ και το άλλο είναι από την πόλη, αλλά και τα δύο δυστυχώς έχουν χάσει τον ένα εκ των δύο γονέων τους. Είναι τα παιδιά, είναι στην Αθήνα που θα σπουδάσουν. Το ένα παιδί είναι στην Αθήνα, το άλλο παιδί είναι στη Θεσσαλονίκη. Μπράβο. Μακάρι να έχετε τη δυνατότητα και του χρόνου να προσθέσετε ακόμα 2 παιδιά, κυρία Πρόεδρε. Νομίζω ότι από εδώ, ας πούμε, το λέω να το ακούσουν και οι ακροατές σας, ότι φέτος ήρθαν μόνο 4 παιδιά. Δεν ξέρω, πολλοί μήπως δεν το γνωρίζανε, λέτε. Απλά εμείς το δημοσιεύσαμε σε 2 εφημερίδες, εδώ το συζητήσαμε, το βάλαμε στο Facebook, στη σελίδα μας, στην ιστοσελίδα μας. Απλά για του χρόνου, όποιο παιδί επιθυμεί, μπορεί να, τα κριτήρια υπάρχουν, θα είναι ίδια όπως τα φετινά, τα οποία έχουμε αναρτήσει στην ιστοσελίδα μας. Λογικά έχει να κάνει και με το εισόδημα, έτσι, την οικογενειακή κατάσταση, το εισόδημα των παιδιών, να βοηθηθούν, όπως το είπατε κι εσείς. Καλά κάνετε και το λέτε αυτό, και όταν θα έρθει εκείνη η περίοδος, οφείλουμε και εμείς να το επικοινωνήσουμε καλύτερα με τον κόσμο, γιατί πιθανόν να μην το γνώριζαν κάποιοι γονείς. Ναι, αυτό ακριβώς. Ή κάποιοι ίσως να ντρέπονταν, νομίζω ότι σε αυτές τις. Και φυσικά βλέπετε ότι υπάρχει και μύθια, δεν ανακοινώθηκε. Δεν θα εκθέσουμε κανένα παιδί, ούτε αυτό. Κάποια οικογένεια. Αυτά είναι προσωπικά στοιχεία, αλλά όποιος επιθυμεί μπορεί να έρθει στο Βακούφ. Να κάνει τη ΣΥΤΟΥ, ας το πούμε έτσι, για τα κριτήρια αυτά που ζητάτε. Ακριβώς. Σας είπα, όταν δώσατε την υποτροφή αυτά στα παιδιά και ήρθαν και σας βρήκαν κάποιοι από τους γονείς, σας είπαν κάτι, πώς νιώσατε εσείς και τα μέλη του Συμβουλίου? Ήτανε πολύ συγκινητικά. Και το ένα παιδί και το άλλο παιδί μας πήρανε, μας ευχαρίστησαν, ήρθαν οι συγγενείς των παιδιών και έλεγαν ότι δεν πιστεύαμε ότι αυτό που μας πήρατε και μας είπατε στο τηλέφωνο, δεν μπορούσαν να το πιστέψουν, και ότι τους βγάλαμε από ένα πολύ βαρύ φορτίο. Ναι. Δεν είναι το ποσό το οποίο ξέρουμε πως είναι τα ενίκια σήμερα, αλλά το να δίνεις και για 4 χρόνια, κάθε μήνα 350 ευρώ, νομίζω ότι το ένα παιδί θα βάζει 50 ευρώ παραπάνω. Ναι, βρήκε σπίτι με 400, ας πούμε. Ναι. Και θα βάζει ένα. Εντάξει, 50. Σίγουρα έχει άλλα έξοδα, αλλά το βοηθιέται τόσο πολύ, σχεδόν στο 99% του κόστους. Εντάξει, νομίζω είναι πολύ καλό. Μπράβο, κυρία Πρόεδρε, και μπράβο και στα μέλη και στους συνεργάτες σας εκεί που στο ΔΣ, έτσι όλοι μαζί είστε και μια όμορφη ομάδα. Αν δεν τους είχα, πιστεύω και εγώ δεν θα μπορούσα να καταφέρω αυτό που καταφέρουν. Δηλαδή υπάρχει πρώτα απ' όλα επικοινωνία, υπάρχει συνεργασία.
Δηλαδή, όταν λέω κάτι, όταν λέει κάποιος άλλος κάτι, προσπαθούμε να το υλοποιήσουμε. Υπάρχει καλή συνεργασία μεταξύ μας. Αυτό είναι πολύ βασικό. Διαφορετικά, να ξέρετε, αν δεν υπάρχει ομαδικότητα, δεν προχωράει τίποτα. Δεν προχωράει τίποτα, ακριβώς. Από μόνη μου ή από μόνος του κάποιος άλλος δεν μπορεί να κάνει αυτά. Πάτε μαζί σαν ομάδα, νομίζω, και πετυχαίνετε περισσότερα. Είστε ένα πρόσωπο που αποτελέσετε, νομίζω, και μήλο της έρηδος και στις εκλογές. Ξέρω ότι δεν θέλετε να μιλάτε γι' αυτό, αλλά υποχρεωμένη είναι να το ρωτήσω. Και αυτό, νομίζω, προκύπτει, κυρία Πρόεδρε, και όχι μόνο για την αναγνωρισιμότητά σας, αλλά και για το έργο που επιτελείτε. Είσαστε η Πρόεδρος η οποία άλλαξε κυβέρνηση, πήγε μία άλλη και παραμείνατε στη θέση σας. Έχω την αίσθηση, νομίζω, ότι ολοκληρώνεται σε λίγο. Τον Ιανουάριο του 2025. Του 2025. Και θεωρώ ότι με τέτοια δουλειά και τέτοιο έργο ότι θα παραμείνετε στην θέση. Βέβαια, δεν εξαρτάται από μένα. Φυσικά. Βλέπω λοιπόν ότι είσαστε ένα πρόσωπο το οποίο σε αυτά τα χρόνια, προφανώς και άλλοι προκατοχοί σας έδωσαν και αυτά που είχαν να δώσουν στον οργανισμό. Υπάρχει μια, έτσι, δεν ξεχνάμε ούτε το παρελθόν, ούτε το παρόν, ούτε το μέλλον. Δώσατε όμως αυτό που ήθελα να πω, έτσι, κατά κλείδι, μια εξωστρέφεια στο Βακούφ. Γνώριζε καλύτερα ο κόσμος τι είναι το Βακούφ, ποιος είναι ο ρόλος του. Ήσασταν παντού σε ό,τι έχει προκύψει τα τελευταία χρόνια. Είτε ήταν φωτιές, είτε ήταν πλημμύρες, είτε ήταν ο σεισμός. Τι εισπράτετε και σαν άνθρωπος με όλα αυτά, και πιστεύετε ότι τώρα που ολοκληρώνεται και η θητεία, βέβαια είπαμε υπάρχει και η συνέχεια, έτσι, αυτό το κρίνουν και οι αρμόδιοι. Φυσικά. Θεωρώ ότι έχετε κάνει ένα εξαιρετικό έργο όμως. Πώς νιώθετε τώρα ότι αυτούς τους στόχους που είχατε βάλει τους έχετε πετύχει? Υπάρχουν και άλλα σχέδια που θέλετε να κάνετε στο μέλλον και να προσφέρετε ακόμα περισσότερα? Εμείς κάθε χρόνο βγάζουμε ένα βιβλίο και το μοιράζουμε στη γιορτή του Κουρμπάν Μπαϊράμ με τον απολογισμό του Βακούφ, και πίσω έχουμε κάποιους στόχους. Από αυτούς τους στόχους έχουν υλοποιηθεί όλοι αυτοί οι στόχοι. Τώρα, αν παραμείνουμε, θα βάλουμε καινούριους. Νομίζω θα βάλετε άλλους. Θα βάλουμε άλλους στόχους. Εφόσον συμβεί αυτό που θεωρώ, και πάλι λέω, είναι προσωπική μου άποψη, ότι είναι σαν τους, επειδή δεν είστε πολιτικός, νομίζω ότι και οι πολιτικοί που εκλέχθηκαν οι περισσότεροι ανταμείφθηκαν για την δουλειά τους, είτε είναι στην εξουσία είτε είναι στην αντιπολίτευση, και νομίζω και το δικό σας έργο φαίνεται και στο πόσο κοινωνικοί είστε στις δράσεις εν γέννη. Και να πω και για τα μέσα ενημέρωσης ότι επίσης έχουμε μια καλή συνεργασία και με τους συναδέλφους και με εσάς. Είναι 2-3 πράγματα που σε αυτό το βιβλιαράκι θα θέλατε να γράψετε εφόσον παραμείνετε στην θέση σας για στόχους για το 26, το 27? Υπάρχουν στόχοι. Άρα λοιπόν θεωρείτε ότι είναι ακόμα πράγματα που μπορεί να κάνετε? Φυσικά, υπάρχουν πολλά πράγματα που μπορεί να κάνει ο οργανισμός, αρκεί να έχουμε την οικονομική ευκαιρία. Ο οργανισμός, εμείς θέλουμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Ας πούμε, έναν στόχο που εγώ θα βάλω αν παραμείνω στο βιβλιαράκι αυτό που λέμε, είναι ότι θα έρθω σε επικοινωνία με το νοσοκομείο. Όπως γνωρίζουμε, πριν κάποιες μέρες έγινε μια δωρεά ασθενοφόρου. Απλά δεν υπάρχει το προσωπικό. Στελέχη, ναι. Ακριβώς. Εμείς θα κάνουμε λοιπόν με το νοσοκομείο μια συζήτηση, τους καλοκαιρινούς μήνες τουλάχιστον, να καλύπτονται τα έξοδα του οδηγού από το Βακούφ. Μπράβο. Ενός προσώπου δηλαδή, να αναλάβει το οδηγός, να αναλάβετε τα έξοδα που απαιτούνται για να πληρώνει το άνθρωπο. Τους καλοκαιρινούς μήνες ξέρετε ότι είναι περισσότερο. Ναι. Εφόσον υπάρχει η δυνατότητα, φαντάζομαι θα υπάρχει ένας τρόπος, μια συμβάση. Φυσικά, τώρα έχουμε κάποια σπίτια που δεν έχουν ηλεκτροδοτηθεί. Φτιάχνουμε αυτά έτσι ώστε να μπορέσουμε, αν έρθει κάποιος γιατρός ή οποιοδήποτε, να μπορούμε να πούμε ότι. Είστε σε φάση να παραχωρήσετε και κάποιο χώρο. Έχουμε στόχους, γι' αυτό σας λέω. Έχετε στόχους και μπράβο, γιατί άμα δεν έχει στόχους και πάντα υπάρχει κάτι για να φτιάχνετε. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Το έχουμε συζητήσει και φαντάζομαι ότι για εσάς ήταν μειονέκτημα μετά το καταστροφικό σεισμό ότι χάσατε πάνω από 21 καταστήματα. Είναι αυτά που είναι στην Πλατεία Ελευθερίας. 13 και 8. Και 8 που είναι στον Πλάτανο. Παρά τα αυτό όμως το Ταμείο δεν είναι μείον. Έκανε αγορές,
Έκανε πωλήσεις, βέβαια είναι μια τέτοια διαδικασία. Ναι, κάναμε 2 πωλήσεις. Τη μία πώληση την κάναμε για να μπορέσουμε να πληρώσουμε τους μελετητές, για να βγει οικοδομική άδεια, για να ξεκινήσει να φτιάχνεται το τέμενος πάνω στο πλατάνι. Γιατί επειδή είμαστε νομικό πρόσωπο ιδιωτικού δικαίου, δεν μπορούσε η περιφέρεια, ενώ είχε αναλάβει το έργο, δεν μπορούσε όμως να πληρώσει τους μελετητές για να βγει οικοδομική άδεια. Οπότε το αναλάβατε εσείς για να προχωρήσουμε. Εμείς είχαμε όταν αναλάβαμε ένα βακούφ που χρωστούσε αρκετά χρήματα. Και γι' αυτό το λόγο δεν μπορούσαμε να πάρουμε και ενημερότητα φορολογική, ούτε... Όταν αναλάβατε εσείς δεν μπορούσατε να πάρετε... Υπήρχε χρέος δηλαδή. Υπήρχε χρέος και δεν μπορούσαμε να πληρώσουμε και τους μελετητές που το ποσό ήταν 46.000, φανταστείτε, δεν ήταν πάρα πολλά. Και έτσι πήραμε την απόφαση να εκποιήσουμε ένα ακίνητο για να μπορέσουμε να ανταπεξέλθουμε σε αυτές τις οικονομικές ανάγκες. Το ακίνητο που εκποιήσαμε ήταν έτσι και αλλιώς ένα ακίνητο που προσπάθησαν να το εκποιήσουν και οι προηγούμενοι του Βακούφ. Και απλά τον ΑΒ λόγο αυτό δεν έγινε και το εκποιήσαμε εμείς. Και μετά εκποιήσαμε τώρα ένα άλλο ακίνητο για να μπορέσουμε να πληρώσουμε την ηλεκτρομηχανολογική μελέτη για το τέμενος Τεφτερντάρ, γιατί το Υπουργείο Πολιτισμού μας είπε ότι εκείνο αναλαμβάνει και πληρώνει μόνο μνημεία. Αποκατάσταση μνημείων. Τα καταστήματα υγειονομικού ενδιαφέροντος σε οποιοδήποτε δεν θα μπορούσε το Υπουργείο Πολιτισμού. Σωστό. Έχει και μια βάση τώρα, έτσι όπως το λένε. Γι' αυτό το λόγο όμως πάλι η ηλεκτρομηχανολογική μελέτη μιλάμε για 70 και 80 χιλιάδες. Οπότε έπρεπε να εκποιήσουμε, να εκποιήσουμε, να πληρώσουμε τους μελετητές μας που τους χρωστούσαμε περίπου 200.000, γιατί όλη η μελέτη και των 5 τεμενών κόστισε στο Βακούφ 340.000. Όταν δηλαδή εγώ ανέλαβα το Βακούφ, υπήρχαν ιδιωτικά συμφωνητικά που οι μελέτες ήταν 340.000. Αυτοί οι μελετητές. Αν θυμάμαι καλά, σε αυτή την εκπομπή, τώρα να ακούει μια φίλη που είχαμε μια παρέμβαση τότε από κάποιον εργολάβο από την Κάλυμνο, αν θυμάμαι καλά, εκεί υπήρχε ένα υπόλοιπο. Και το καλύψατε και ο άνθρωπος είχε μείνει έκπληκτος πώς έγινε. Ο κύριος Σιδερής, ο αείμνηστος ο Σιδερής, ο γιος του ήταν, γιατί εκείνος πέθανε. Αλλά εμείς χρωστούσαμε. Θυμάμαι την περίπτωση, γιατί επικοινώνησαν μαζί μας και για να σας ευχαριστήσουν πώς δεν το περίμεναν, ότι ενώ είχε φύγει ο άνθρωπος από τη ζωή. Ότι ο οργανισμός άμα χρωστάει πληρώνει. Δεν θα φάμε κανενός ούτε ένα λεπτό. Το λέω γιατί μου έκανε εντύπωση όταν μόλις είχατε φύγει από εκείνη τη συνέντευξη και δεχθήκαμε ένα τηλεφώνημα από την οικογένεια, το οποίο ήθελα να σας μεταφέρουμε τις ευχαριστίες για αυτό το γεγονός που λέτε ότι δεν περίμεναν, ενώ ο πατέρας φύγει από τη ζωή. Ακριβώς, πληρώσαμε 90.000. Και δεν ήταν και μικρό ποσό. Μιλάμε για 90.000. Ναι, αλλά αυτά τα χρωστούσαμε εμείς στον πατέρα. Δεν σημαίνει ότι επειδή έφυγε από τη ζωή ότι δεν θα τα πάρει ο γιος του. Και αυτό είναι το σωστό. Και γι' αυτό έπρεπε να εκποιηθούν. Θα είχε κάποιος την απορία, γιατί την έχω κι εγώ. Έχει τόσα πολλά ακίνητα ακόμη το Βακούφ στην ιδιοκτησία του, κυρία Πρόεδρε, που μπορεί να τα εκποιήσει και να τα χρησιμοποιήσει για τέτοιους σκοπούς. Γιατί η αλήθεια είναι ότι αν δεν τα δίνατε, δεν θα μπορούσε να γίνει μελέτη, οπότε θα είχαμε μείνει πίσω στην. Ακριβώς. Και ούτε θα είχε τελειώσει το τέμενος πάνω στο πλατάνι, ούτε θα προχωρούσαμε με το τέμενος κάτω στο Τεφτερντάρ. Απλά εμείς εκποιούμε πρώτα, επειδή ελεγχόμαστε κιόλας από το Υπουργείο Παιδείας, λέμε τα θέματα που έχουμε, ότι για ποιο λόγο εκποιούμε. Και αν γίνει αποδεκτά από το Υπουργείο, τότε υπάρχει. Δηλαδή τώρα υπάρχουν χωράφια, τα οποία όμως, ας πούμε, υπάρχουν χωράφια με 50 και 60.000. Αν τα εκποιήσουμε, εμείς δεν καλύπτουμε τις ανάγκες, έχουμε κάποιες ανάγκες, άρα πρέπει να εκποιήσουμε κάτι έτσι ώστε να καλύψουμε τις ανάγκες μας. Πάτε σε πωλήσεις, δηλαδή εκποιήσεις μεγάλων ακινήτων. Που έχουν ένα μεγαλύτερο και ουσιαστικά κέρδος για να τα δώσετε κάπου αλλού. Αν και το τελευταίο δεν ήταν έτσι. Η αξία του τελευταίου ακινήτου που εκποιήσαμε, η αντικειμενική και η εμπορική αξία, δεν ήταν πάνω από 80.000, αλλά εμείς το εκποιήσαμε 350.000. Πώς το κάνατε αυτό? Πήρε αξία για κάποιο λόγο? Ναι, πήρε αξία για κάποιον λόγο. Πήρε αξία για κάποιο λόγο. Και ήταν και μία άρτιο μη οικοδομήσιμο, να σας πω. Ήταν 3 στρέμματα και 3.600. Εσείς διπλασιάσατε όμως σχεδόν το ποσό του αρχικού. Γιατί υπήρχαν 2 ενδιαφερόμενοι, οι οποίοι ξέραμε ότι και οι 2 το θέλουν, οπότε το πουλήσατε πάρα πολύ καλά και οπότε το ταμείο. Σας λέω, η εμπορική αξία του ήταν 80.000. Και πουλήθηκε 350.000. Ναι, και κανένας δεν το πίστευε. Μπράβο, εδώ είναι καλό deal τώρα. Οπότε και στα μεσητικά νομίζω καλά τα πάτε, κυρία Πρόεδρε. Επομένως, όταν ολοκληρωθεί
τον Δευτεντάρ να πάω σε αυτά τα καταστήματα, γιατί και έσοδα θα δώσουν προφανώς το Βακούφ επιπρόσθετα. Έτσι, και μετά θα μένει σαν εκκρεμότητα, νομίζω, σε ό,τι αφορά τα μνημεία, κυρία Πρόεδρε, το τζαμί το οποίο θα εκκρεμεί είναι αυτό του Πλατάνου, το οποίο είναι βέβαια και έχει και άλλες σημασίες, νομίζω, αρχαιολογικές, γιατί είναι παλαιότερο. Αλλά και εκείνο είπε το Υπουργείο Πολιτισμού, είχε πει η κυρία Μενδώνη, υπουργός, όταν είχε έρθει σε μια επίσκεψη της στην ΚΟ, ότι θα ενταχθεί στο Ταμείο Ανάκαμψης για το 2027. Δηλαδή μέχρι το 2027, ότι θα έχει ολοκληρωθεί και το τζαμί στον Πλάτανο. Άρα δηλαδή μετά το 25 πιθανόν να ξεκινήσουν κάποιες ενέργειες. Αυτό εμείς όμως που θέλουμε να φτιάξουμε είναι το τέμενος Αττίκη. Το Αττίκ που είναι στην πλατεία Εθνάρχου Μακαρίου. Εθνάρχου Μακαρίου, ναι. Το οποίο θέλουμε να κάνουμε πολιτιστικό κέντρο. Και είναι πάρα πολύ ωραίο τέμονος. Είναι πολύ ωραίο κτίριο. Ναι. Τώρα για να καταλάβει ο κόσμος, είναι επί της Βενιζέλου, αριστερά να πούμε, εκεί που είναι και το πρακτορείο του κυρίου Πασανικολάκη, του συναδέλφου. Αυτό το κτίριο, το οποίο δεν φαίνεται και πολύ απ' έξω. Δηλαδή, αλλά είναι ωραίο κτίριο αυτό. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Θα μπορούσαμε κάποια στιγμή να το δούμε εσωτερικά, να κάνουμε ένα. Ναι. Και εγώ θα ήθελα να το κάνω πολιτιστικό κέντρο, να γίνονται εκεί οι γάμοι, οι μουσουλμανικοί γάμοι, να γίνονται βραδιές βιβλίων που κάνουν στο Χάνι. Δηλαδή, λείπουν οι αυλές αυτές, οι χώροι αυτοί που λέτε. Αλλά αυτό για να το κάνουμε, κάναμε μία μελέτη. Οι μελέτες είναι έτοιμες από τους. Έχετε έτοιμη μελέτη και για αυτό το κτίριο? Όλα έχουν μελέτη. Μπράβο. Είναι έτοιμες οι μελέτες. Και όταν είπαμε σε κάποιον μηχανικό να μας κάνει μία προσφορά, όπως πήγε και το είδε, μιλάμε για 400.000. Αυτό δεν έχει υποστεί κάποια ζημιά από το σεισμό? Έχει υποστεί, από το σεισμό, αλλά και πριν το σεισμό υπήρχαν θέματα. Είναι παλιό κτίριο και αυτό, έτσι? Ναι, υπήρχαν θέματα. Και πρέπει να φύγει όλη η στέγη, να γίνει καινούρια. Οι τείχοι θέλουν κάποια ενέσιμα υλικά από ό,τι μας είπαν. Αττίκ είπατε ότι ονομάζεται αυτό. Ναι. Αττίκ. Και μετά είναι το Μορούκ στην παλιά πόλη. Εκείνο είναι το πιο. Αυτό δεν αγγίζεται, νομίζω. Ναι, είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο εκεί που είναι και έτσι όπως είναι. Πολύ δύσκολο. Το Αττίκ όμως υπάρχει προοπτική. Υπάρχει προοπτική. Αυτό προσπαθούμε τώρα, να βρούμε τρόπο να το φτιάξουμε. Μπράβο. Είναι μεγάλο μέσα, κυρία Πρόεδρε, το Αττίκ? Είναι μεγάλο, είναι 100-120 τετραγωνικά. Είναι μεγάλο. Είναι διόροφο αυτό? Ναι, έχει και πάει πάνω. Έχει παλιά έμενε ο ημάμις πάνω από το τέμενος. Μάλιστα. Ναι. Είδατε, είναι κάποια πράγματα που έχουν σχέση και με την ιστορία του τόπου και δεν τα γνωρίζουμε. Να κλείσω λίγο για να μην καταχραστώ και το χρόνο σας. Πάμε λίγο στα καταστήματα τώρα. Επειδή οι άνθρωποι οι οποίοι διατηρούσαν τα καταστήματα μέχρι και την ημέρα του σεισμού υπέστασαν σοβαρή ζημιά και οι ίδιοι, γιατί ξαφνικά βρέθηκαν χωρίς καταστήματα. Κάποιοι έκαναν νέα ξεκινήματα. Κάποιοι άλλοι όχι, κάποιοι έφυγαν από τη ζωή, δεν πρόλαβαν να τα δουν δυστυχώς. Άρα τώρα τι λέει ο κανονισμός? Εφόσον το 25 ολοκληρωθεί το τζαμί Δευτεντάρα στην Πλατεία Ελευθερίας, τον πρώτο λόγο να φανταστώ τον έχουν οι ενοικιαστές που ήταν τότε, μέχρι την 17η Ιουλίου του 2017. Κάναμε και μία συνάντηση μαζί με τους ενοικιαστές. 21η να πω. Ναι, κάναμε και μία συνάντηση. Κάλεσα όλους τους ενοικιαστές και τους ρώτησαν ακόμα ενδιαφέρονται για τα καταστήματα. Είναι πρόσφατα αυτή η συνάντηση? Πριν 20 μέρες. Πριν λίγες μέρες, δηλαδή τους καλέσατε ξανά? Ναι, φυσικά τους κάλεσα. Όλοι μου είπαν ότι ενδιαφέρονται. Απλά υπάρχουν 2 άτομα που έχουν συνταξιοδοτηθεί. Τώρα δεν ξέρω εκείνοι αν θα Εσείς θα απευθυνθείτε πάντως σε αυτούς και εκείνοι ενδεχομένως είτε θα σας ενημερώσουν ότι δεν ενδιαφέρονται. Ναι. Οι περισσότεροι όμως το 90% ενδιαφέρεται. Είπατε ότι είναι 13 τα καταστήματα εκεί. Τώρα θα μείνουν 11. Γιατί τα μεγαλώσατε λίγο. Το ένα καταργήθηκε, ήταν του κυρίου Γρηγοριάδη που δεν ήταν πολύ κατάστημα και εκεί θα μπουν όλα τα ρολόγια της ΖΕΗ μέσα. Δηλαδή το σχέδιο είναι με αυτόν τον τρόπο. Έχει καταργηθεί ένα μαγαζί, όλα τα υπόλοιπα είναι κανονικά. Τώρα... Άρα επειδή ήταν πριν 13 ιδιοκτήτες και τώρα θα είναι 11, είναι κάποιος που δεν είναι. 13 ιδιοκτήτες, γιατί... ένας είχε πάρει 2 μάλλον. Ναι. Άρα είμαστε κανονικά, 11 είναι αυτοί που δικαιούνται. Μάλιστα. Οπότε την απορία την οποία είχε κάποιος, είπαμε ότι αν αυτοί δεν αποδεχτούν, μπορεί τότε να κάνετε εσείς. Θα είναι διαγωνισμός και κάποιος που θέλει να αναλάβει και να πάρει κάποιο από αυτά. Μάλιστα, πολύ ωραία. Πάρα πολλά έργα τώρα που μου απαριθμίσατε κιόλας, θα προχωράτε. Να επαναλάβουμε τα εγγένεια 22 Νοεμβρίου στο Δευτεντάρ στη 1:30. Οι υποτροφίες σε 2 παιδιά δόθηκαν για 4 χρόνια, είπατε καλύπτεται το ενίκιο. Και θα πάτε στην Αθήνα σύντομα για να υπογράψετε την αγορά ενός
διαμερίσματος στον κολονό, το οποίο σε συνεννόηση οι συμπολίτες μας, καρκινοπαθείς ή οποιοδήποτε άλλος έχει θέμα υγείας, θα απευθύνεται σε εσάς για να μπορέσει να μείνει για κάποιο χρονικό διάστημα. Όσο χρειαστεί. Μπράβο. Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Είναι πολύ σημαντική η δράση και πολλά συγχαρητήρια σε εσάς και στα μέλη και στον κόσμο που εγκαλιάζει γενικά και τις δράσεις τις δικές σας. Ένα μήνυμα από εσάς για τον κόσμο, για τους συμπολίτες. Φαντάζομαι και εσάς σας βλέπουν στον δρόμο, έχετε μια επαφή, μιλάτε. Έχουμε. Να πω να έχουν υγεία, γιατί αν έχουν υγεία έχουν τα πάντα. Έτσι είναι. Και πιστεύω ότι ο καθένας ό,τι επιθυμεί να το έχει. Έτσι. Λοιπόν, πάμε εμείς στα απαραίτητα διαφημιστικά μηνύματα και επιστρέφουμε σε λίγο με άλλα θέματα επικαιρότητα.